δείτε απόψε στο δελτίο ειδήσεων του Art Channel. Τι σηματοδοτεί η συμφωνία της Κομοτηνής για τα 12 κράτη-μέλη του ΟΣΕΠ. Τι συμφωνήθηκε μεταξύ των 12 υπουργών εξωτερικών. Τι σχολίασε σήμερα ο υπουργός εξωτερικών Ευρυπίδης Τηλιανίδης για την παρουσία της Τουρκίας τις τελευταίες ημέρες. Γιατί μίλησε για Ελλάδα Κρητή. Μάθατε ακόμη λεπτομέρειες για τα έθιμα που αφορούν το Σάββατο του Λαζάρου. Πώς οι μικρές λαζαρίνες περιηγήθηκαν στα σοκάκια της Παραδημής, αλλά και τι συνέβη το πρωί στην Κομοτηνή. Απόψε στα δελτία ειδήσεων του Art Channel. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με την υπογραφή της συμφωνίας της Κομοτηνής ολοκληρώθηκε σήμερα η 12η Σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών του Οργανισμού Συνεργασίας του Εύξηνου Πόντου. Σε σχετικές δηλώσεις του τώρα, ο Υφυπουργός Εξωτερικών Ευρυπίδης Τηλιανίδης, στο συμβολικό χαρακτήρα της επιλογής της περιοχής της Κομοτηνής ως Ευρωπαϊκού Προτύπου Ανοιχτής Ευρωπαϊκής Δημοκρατικής Κοινωνίας, αναφέρθηκε. Αργότερα, απαντώντας σε ερωτήσεις δημοσιογράφων για τις τελευταίες ενέργειες της Τουρκίας, είπε ότι οι ενέργειες αυτές δεν διευκολύνουν καθόλου την ευρωπαϊκή προοπτική. Όλες οι πλευρές αλλά και ο διεθνής παράγων και τα κράτη-μέλη του οργανισμού αναγνώρισαν την προεδρία μας ως την πιο δυναμική προεδρία στην ιστορία του οργανισμού. Οργανώσαμε 6 διεθνικές συναντήσεις, αντίστοιχες ομάδες εργασίας, ένα επιχειρηματικό φόρο και την διεθνική. Συμβολικό χαρακτήρα έχει η διοργάνωση της 12ης Συνόδου των Υπουργών Εξωτερικών των κρατών μελών του ΟΣΕΠ στην Κομοτηνή. Αυτό τουλάχιστον επεσήμανε κατά τη διάρκεια του χαιρετισμού του ο Υφυπουργός Εξωτερικών Ευρυπίδης Τηλιανίδης. Αυτό που θέλουμε να αποδείξουμε είναι ότι αυτό που σε μικρογραφία πέτυχαν οι άνθρωποι της Τράκης, δηλαδή την κοινωνία της ανοχής και του σεβασμού στη διαφορετικότητα, μπορεί να αποτελέσει παράδειγμα για τους λαούς της ευρύτερης περιοχής μας, είπε χαρακτηριστικά ο κ. Υφυπουργός. Σημαντική υπήρξε και η ανάγνωση του λόγου του Πρωθυπουργού της χώρας, Κώστα Καναμαλή, κατά τη διάρκεια των χαιρετισμών. Σήμερα, 13 χρόνια μετά, ο οργανισμός έχει φτάσει στην ενηλικίωσή του και έχει καταστεί ένας οργανισμός με νέες δομές πάνω σε σταθερές αρχές, επεσήμανε ο κύριος Καραμαλής. Όπως επεσήμανε ο κύριος Υφυπουργός, η Συμφωνία της Κομοτηνής σηματοδοτεί ένα νέο δυναμικό ξεκίνημα για τον ΟΣΕΠ, θέτοντας τις βάσεις για στενότερη συνεργασία μεταξύ των κρατών μελών, για περαιτέρω σύσφιξη των σχέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τον ΟΣΕΠ και για την ενίσχυση του διεθνούς ρόλου του ΟΣΕΠ. Τα τελευταία χρόνια είναι, θα έλεγα, ο ισχυρότερος υποστηρικτής της ευρωπαϊκής προοπτικής της Τουρκίας. Μετά όμως τον Δεκέμβριο του 2004, η Ελλάδα, όπως και τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι και κριτής της Τουρκίας. Κριτής της προσπάθειας που κάνει αυτή τη στιγμή η Τουρκία να εναρμονιστεί στα νέα ευρωπαϊκά δεδομένα, τις αξίες, τις αρχές και τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν νομίζω ότι προκλητικές ενέργειες από την τουρκική πλευρά ότι διευκολύνουν την ευρωπαϊκή της προοπτική. Είναι μία από τις δεσμεύσεις της γείτονος να προσαρμόσει τη συμπεριφορά της, τη διεθνή και κυρίως τη συμπεριφορά της προς τα γειτονικά κράτη στους διεθνείς κανόνες, στις διεθνείς συνθήκες, στο πλαίσιο το οποίο καθόρισε τόσο η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσο και το Συμβούλιο Κορυφής του προηγούμενου Δεκεμβρίου. Η Ελλάδα είναι μεταξύ των χωρών οι οποίες κρίνουν την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, δήλωσε σήμερα από την Κομοτηνή ο Υφυπουργός Εξωτερικών Ευρυπίδης Τηλιανίδης κατά την ολοκλήρωση της Συμφωνίας της Κομοτηνής. Επίσης, ο κ. Υφυπουργός είπε χαρακτηριστικά ότι δεν νομίζω ότι αυτές οι ενέργειες που σημειώνονται τελευταία διευκολύνουν την ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι δημοσιογράφοι έφεσαν στον κ. Υφυπουργό μια σειρά ερωτημάτων που αφορούσαν την παρουσία του πετρελαγωγού Μπουργάς Αλεξανδρούπολης, όπως επίσης τον ρόλο του ΟΣΠΕ, τον τουρισμό αλλά και την καταπολέμηση του οργανωμένου εγκλήματος. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση της συμφωνίας της Κομοτηνής, οι 12 Υπουργοί Εξωτερικών των κρατών μελών γεμάτισαν στο τουριστικό περίπτερο της Νυμφαίας. Εκεί πραγματικές στρατιώτικες γεύσεις τους περίμεναν. Αυτό που κυριάρχησε στο γεύμα τους ήταν το κρέας. Χτες το βράδυ τώρα παρατέθηκε στους επίσημους προσκεκλημένους δείπνο προς τιμήν τους από τον Υφυπουργό Εξωτερικών κ. Ευρυπίδη Τηλιανίδη. Τη χλειδί και την πολυτέλεια που αρμόζει σε ένα δείπνο που ολοκληρώνει μια κοπιαστική ημέρα συνόδου Υπουργών Εξωτερικών περιελάμβανε η χθεσινή βραδιά στο ξενοδοχείο Αρκάντια της Κομοτηνής. Επίσημο ένδυμα, άψογο σέρβις, γνήσια θρακιώτικη μουσική έντυναν το σκηνικό της βραδιάς. Στην πολιτική ενότητά της, ο Δήμαρχος Κομοτηναίων Τάσος Βατσικλής στον χαιρετισμό του ευχαρίστησε τον Υφυπουργό Εξωτερικών, βουλευτή Ροδόπης Ευρυπίδης Τηλιανίδη, για την τιμή που προσέβασε στην πόλη με την επιλογή της Κομοτηνής για την πραγματοποίηση της συνόδου. Thank you.
συζήτητε. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Υπουργό Εξωτερικών και Συντοπίτημα κ. Στυλιανίδη για την τιμή που προσέδωσε στην πόλη μου. Ιστοριογεωγραφικά η Φράκη εξακολουθεί να αποτελεί στα συγκριτικά πλεονεκτήματα της Κομωτινής αναφέρθηκε ο Υφυπουργός Εξωτερικών κ. Στυλιανίδης, επιχειρηματολογώντας υπέρ της διαφορετικότητας της πόλης. During our term as city office, we decided to organize the various working groups and ministerial meetings in different regions and cities of Greece in order to mobilize the Greek public opinion and to familiarize the local community with the Black Sea region, which has many similarities with our part of the world. Εδώ στη Θράκη συνδημιουργούν άνθρωποι με διαφορετικές πολιτιστικές καταβολές, δίνοντας το παράδειγμα προς μια νέα Ευρώπη που γεννιέται, αλλά και προς τον οργανισμό που σήμερα το φιλοξενούμε. Έναν οργανισμό που έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Αποτελείται από κράτη που στο παρελθόν εκπροσωπούνταν διαφορετικά πολιτικά blocks. Αποτελείται από κράτη στα οποία συνυπάρχουν διαφορετικές θρησκείες και πολιτισμοί, φυσικά διαφορετικές γλώσσες. Από κράτη που μπορεί οι σχέσεις τους κατά καιρούς να μην ήταν μεταξύ τους τόσο καλές. Που πέτυχαν όμως στο πλαίσιο αυτού του οργανισμού να συνομιλούν και να συνεργάζονται επικοδομητικά μεταξύ τους. Σας καλωσορίζω στην ιδιαίτερη μου πατρίδα και ειλικρινά νιώθω συγκινημένος και περήφανος που μια τοπική κοινωνία αμάθητη στα διεθνή ανοίγματα σήμερα έχει το σθένος να φιλοξενεί και να προβάλλει αυτά που δημιούργησε τα προηγούμενα χρόνια. Αυτά όσον αφορά το φαγητό. Γνήσια θρακιώτικη μουσική τώρα ήταν αυτή που έντυσε το δείπνο των υψηλόβαθμων προσκεκλημένων. Τις λεπτομέρειες αυτού του ψυχαγωγικού προγράμματος ανέλαβαν ο μορφωτικός όμιλος της Κομωτινής, το μουσικό σχολείο της Κομωτινής, ενώ η φωνή του Χρόνια Ιδονίδη ήταν αυτή που οδηγούσε στα μονοπάτια της θρακιώτικης παράδοσης. Μικρές μουσικές θρακιώτικες εκπλήξεις έκρυβε η χθεσινή βραδιά της 12ης Συνόδου των Υπουργών Εξωτερικών Κρατών Μελών του ΟΣΠΕ. Τη φροντίδα τους ανέλαβαν ο μορφωτικός όμιλος Κομωτινής, το μουσικό σχολείο και οι λαλιτάδες της Ροδόπης, ενώ η μαγική φωνή του Χρόνια Ιδονίδη αποτέλεσε την ολοκληρωτική επισφράγηση της επιτυχίας. Είμαι καλεσμένος και ήρθα με μεγάλη χαρά και προθυμία για αυτή την εκδήλωση από την Αθήνα. Χαρά μου και τιμή μου με κάλεσαν να ακουστούν τα τραγούδια μας και για τους ντόπιους αλλά προφανώς για τους ξένους. Ένα μικρό πρόγραμμα θα παρουσιάσουμε, το οποίο θα είναι αντιπροσωπευτικό με 5-6 τραγούδια. Θα χορέψουν τα παιδιά εδώ με το χορευτικό του κυρίου Σερμπέζη, του Βασίλη, του Πανεπιστημίου. Θα έχει μια χορδία από το μουσικό σχολείο εδώ της Κομωτινής. Θα είναι ένα δείγμα μικρό. Μέχρι μισή ώρα, τρία τέταρτα προγράμματα είναι όλο και όλο. Αλλά δεν είναι και για χόρταση και με λίγα μπορεί κανείς να δείξει την παράδοση του, τον πολιτισμό του. Ο κύριος Αιδονίβες χαρακτήρισε ως χαρά και τιμή του τη συμμετοχή του σε αυτή την τόσο σημαντική σύνοδο. Ρωτήθηκε για τη σχέση του με την νεολαία για να απαντήσει ότι ο ίδιος έχει θέσει ως σκοπό ζωής να μεταλαμπαδεύσει τις γνώσεις του στους πιο νέους που τον ακολουθούν. Εγώ το έχω βάλει έτσι σαν στόχο από πολύ καιρό. Αυτά που εγώ έχω ζήσει και αυτά που υπηρετώ επί 52 χρόνια να τα μεταλαμπαδεύσω στην νεολαία. Η νεολαία είναι η ελπίδα μας. Και αυτό θα πρέπει να το εμπεδώσουν και οι νέοι, ότι θα πρέπει παίρνοντας από εμάς τη σκυτάλη να τη συνεχίσουν για να μην κοπεί η αντισίδα αυτής της παράδοσης, η οποία έρχεται από τα βάθη των αιώνων, και να τη συνεχίσετε κι εσείς οι νέοι. Και στέλνουμε ένα μήνυμα
ότι η παράδοση μας είναι τόσο πλούσια και τόσο όμορφη που οι ξένοι τη θαυμάζουν πιο πολύ από εμάς και θα πρέπει και εμείς να σκύψουμε με περισσότερη αγάπη. Οκτώ φοιτητές τώρα του τμήματος γλώσσας φιλολογίας των παρευξηνίων σπουδών του Δημοκρίτου Πανεπιστήμιου Θράκης αποτέλεσαν αυτές τις τέσσερις μέρες το συνδετικό ιστό ανάμεσα στους προσκεκλημένους σε ένα εξαντλητικό ωράριο που τους περίμενε καθημερινά, κατέγραψε η κάμερα του Art Channel. Χαρακτηριστικές καλοντημένες νεανικές παρουσίες περιφέρονταν τις τέσσερις αυτές ημέρες στους χώρους που πραγματοποιούνταν η σύνοδος του ΟΣΠΕ. Πρόκειται για τριτοετής φοιτητές του τμήματος γλώσσας, φιλολογίας και παρευξηνίων σπουδών. 18 τον αριθμό που υπό την καθοδήγηση του λέκτορα του διεθνούς δικαίου του τμήματός τους, κ. Βασίλη Γραμματίκα, είχαν μια καθημερινή ουσιαστική παρουσία στο χώρο της συνόδου. Από το τμήμα παρευξηνίων σπουδών, από τον κύριο Υφυπουργό, να οργανώσουμε μία ομάδα συνοδείας και μία ομάδα γραμματιακής υποστήριξης από φοιτητές του τμήματος, οι οποίοι επελέγησαν με βάση την γνώση της αγγλικής γλώσσας και των παρευξηνίων γλωσσών, έτσι ώστε να μπορέσουν να χρησιμεύσουν σαν βοηθητικό προσωπικό και σαν προσωπικό συνοδείας των αντιπροσωπιών που ήρθαν για να συμμετάσχουν στη διάσκεψη. Αυτό που πρέπει να πω είναι ότι αποκόμισα σαν μια πολύ γενική εντύπωση από όλες τις αντιπροσωπίες με τις οποίες συνομίλησα πολύ θετικά σχόλια και για την ποιότητα των παιδιών και για το επίπεδο γλωσσικών τους γνώσεων, αλλά και για τις υπηρεσίες που προσέφεραν κατά τη διάρκεια της διάσκεψης. Αυτή τουλάχιστον η διάσκεψη μας δίνει τη δυνατότητα ως πόλη, τουλάχιστον προσωπικά ως δημοσιογράφο, να ακομίσω την, να διαμορφώσω την άποψη ότι τελικά ίσως το συγκεκριμένο τμήμα να βρίσκει την πραγματική του κατεύθυνση. Ότι είναι πολύ σημαντική η παρουσία του σε τέτοιου είδους συνέδρια. Η διασύνδεση του τμήματος παρευξηνίων σπουδών με τον Οργανισμό Οικονομικής Συνεργασίας Ευξήνου Πόντου, αλλά και τις περιφερειακές οργανώσεις ή κέντρα τα οποία υποβοηθούν τη λειτουργία του, όπως παραδείγματος χάρη το Διεθνές Κέντρο Μελετών Ευξήνου Πόντου και η Παρευξήνια Τράπεζα, είναι σαφέστατα μία από τις κεντρικές κατευθύνσεις που πρέπει να πάρει το συγκεκριμένο τμήμα, διότι οι βασικότατες επαγγελματικές προοπτικές των πτυχιούχων του έχουν σχέση με τον παρευξήνιο χώρο. Και μία διάστασή τους είναι σαφέστατα η διεθνής κατεύθυνση. Όσο για τα συνδετικά πρόσωπα των αποστολών, τους ίδιους δηλαδή τους φοιτητές, δείτε τι απήντησαν στο Art Channel δύο από αυτούς, ο Πασχάλης Προβιτσάκης και η Μαρία Κωστάκη. Ευκαιρία και για το τμήμα, ειδικότερα για το τμήμα να αναδειχθεί και να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο. Σαν εμπειρία, αυτό που αποκομίσαμε εμείς είναι ότι καταρχήν πήραμε θετικά μηνύματα ότι μπορούμε να βρούμε διέξοδο σε τέτοιους οργανισμούς, στην αρχή εθελοντικά, ίσως και αργότερα πιο ενεργά μέσα στον οργανισμό. Πιστεύουμε και προσβλέπουμε ότι θα ακολουθήσουν και ανάλογες ακόμα περισσότερες κινήσεις. Το Εύξηνου Πόντου, όπου μπορούμε να δούμε πολλές χώρες που έχουν τη δυνατότητα και τη θέληση να αναπτυχθούν. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να πάει πολύ μπροστά και που αφορά άμεσα το τμήμα μας. Τι σας ζητήθηκε εσάς, ποια ήταν ουσιαστικά η συμμετοχή σας σε αυτή την σύνοδο και στη διάσκεψη γενικότερα? Ήμασταν τα συνδετικά πρόσωπα των αποστολών. Κάθε παιδί είχε αναλάβει μία αποστολή και ό,τι χρειαζόντουσαν από άποψη γραμματιακής υποστήριξης ή οτιδήποτε άλλο, μας φώναζαν και ήμασταν εκεί πέρα. Είχατε ένα καθημερινό πολύ σκληρό ωράριο. Θες να μου πεις από ποια ώρα ξεκινούσε ουσιαστικά η παρουσίαση εδώ? Κυρίως ξεκινούσαμε νωρίς το πρωί και τελειώναμε πολύ αργά το βράδυ. Την επόμενη φορά που θα σου ζητήσω να κάνει να συμμετέχει σε κάτι ανάλογο, θα ανταποκριθείς πρόθυμα? Το πιο πιθανό, ναι. Δεν έμαθες με την πρώτη φορά δηλαδή? Νομίζω ότι η επανάληψη είναι η μήτρη βάσης μαθήσεως. Να αλλάξουμε κλίμα στη συνέχεια, αφού μάγκεψαν στην κυριολεξία όλους τους Κομωτινέους οι μικρές λαζαρίνες που τραγούδησαν τα κάλαντα στους κεντρικούς δρόμους της Κομωτινής και χάρισαν ευχετήριες κάρτες και γλυκά στους περαστικούς.
Μια διαφορετική νότα έδωσε στο κέντρο της πόλης οι Λαζαρίνες που έψηλαν τα πασχαλινά κάλαντα στους κεντρικούς δρόμους της Κομωτινής και μοίρασαν ευχετήριες κάρτες στους περαστικούς. Ντυμένα με παραδοσιακές φορεσιές και ανθοστόλιστα καλαθάκια, τα κορίτσια του Πολιτιστικού Συλλόγου Παραδημής μάγεψαν στο πέρασμά τους και θύμισαν στους περαστικούς άλλες εποχές που κινδυνεύει να ξεχάσει ο σύγχρονος άνθρωπος. Ξεκινάμε να πούμε τα κάλαντα. Μας τα έχει χαλάσει λίγο καιρός. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπετε, τα παιδιά μας με την ίδια ζεστασιά και με την ίδια απαράλλακτη διάθεση προσπαθούν να υπενθυμίσουν ξανά στους Κομωτινέους ένα πολύ παλιό και χαμένο για την πόλη της Κομωτινής έθιμο, όχι όμως για τον οικισμό της Παραδημής, το έθιμο των θύμων, των καλάντων του Λαζάρου. Σάββατο του Λαζάρου λοιπόν τα κοριτσάκια μας θα περιδιαβούν στις δρόμους της Κομωτινής έτσι για να δώσουν μια νότα νοσταλγίας αλλά και ταυτόχρονα μια νότα ανθρωπιάς σε μια πόλη που κινδυνεύει να ξεχάσει τα ήθη, τα έθιμα και τον πολιτισμό της. Πάμε να γευτούμε τα κερκέλια τώρα που αποτελούν, τι αποτελούν Γιάννη? Γαμώ τα κερκέλια. Έθιμα του Πάσχα τώρα από τους Πόντιους και ακόμη πιο συγκεκριμένα από το Σύλλογο Ποντίων, η Κερασούντα και το Γάρς. Με τα παραδοσιακά κερκέλια, ένα είδος άρτου που παρασκευάζουν οι γυναίκες, άνοιξε η αυλαία για τα έθιμα που πιστεί στις παραδόσεις, αναβιώνουν οι πόντοι του Θρυλωρίου τη Μεγάλη Εβδομάδα, αρχίζοντας από το Σάββατο του Λαζάρου. Για τη σημασία του εθίμου κάνει λόγο η πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων του Θρυλωρίου, η Κερασούντα και το Γάρς, Χρύσα Μαυρίδου. Σήμερα ξεκινούν τα έθιμα, θα έλεγα, του Πάσχα, για μας τους πόντιους του Θρυλωρίου, με τα κερκέλια. Το κερκέλι είναι ένα κουλούρι που το συνοδεύει μία παράδοση που λέει ότι το ζητιάνεψε αλεύρι ο φτωχός ο Λάζαρος και έφτιαξε με αυτό, με αλεύρι, το κουλούρι και το μοίρασε στα φτωχά παιδιά. Και μία άλλη εκδοχή που έχω ακούσει είναι ότι είναι το πρώτο που γεύτηκε ο Λάζαρος όταν αναστήθηκε, το πρώτο φαγητό. Το κερκέλι το κάνουν οι νοικοκυρές με το Σάββατο του Λαζάρου για να το δώσουν την επόμενη μέρα στα παιδιά που θα ψάλουν τα κάλαντα των βαΐων. Και έχουμε που αναβιώνει πολλά χρόνια στο Θρυλώριο. Πάντα. Οι νοικοκυρές δεν σταματήσανε να το κάνουν, οι πόντιες νοικοκυρές. Ευτυχώς έχουμε τη χαρά να το γευόμαστε από τα χεράκια τους και εμείς κάθε φορά εφόσον μας το δίνουν, μας το δείχνουν, το γευόμαστε και μαθαίνουμε και εμείς να το κάνουμε, άρα αυτό σημαίνει ότι θα έχει και συνέχεια. Τον τρόπο που παρασκευάζονται τα κερκέλια εξηγεί η Ελένη Σαλπικίδου που πιστεί στις παραδόσεις παρασκεύασε και φέτος τα κερκέλια. Σήμερα ζυμώνουμε το ζυμάρι, αλεύρι και νερό και αλάτι και μαγιά, την πιάνουμε από το βράδυ τη μαγιά και το πρωί ζυμώνουμε το ζυμάρι και κάνουμε αυτά τα κερκέλια. Αυτό το έχουμε ακούσει από τις μάνες μας, το είδαμε, γυρνούσαμε την Κυριακή των Παΐων. Όσα είναι συγγενείς τα παιδιά έδιναν και ένα αυγουλάκι και το κερκέλ που λέμε, το κουλούρι. Τι άλλο να σας πω. Οι γυναίκες εδώ, πολλές γυναίκες. Είναι αρκετές, αλλά τις κάνουν τώρα στην κουζίνα τους. Γιατί οι φούρνοι δεν έχουν φούρνους πολλούς και μόνο είναι καμιά 6-7 άτομα που κάνουν αυτό στο φούρνο από κάτω στην πλάκα το κερκέλ. Και τώρα λίγες διαφημίσεις. Ξύπνησαν αναμνήσεις τους μεγαλύτερους, γνώρισαν οι μικρότεροι το θρακιώτικο έθιμο οι Λαζαρίνες. Την ευλογία και την τύχη σε όλους τους κατοίκους της Παραδημής έφεραν σήμερα οι Λαζαρίνες που έψελαν τα κάλαντα γυρίζοντας από σπίτι σε σπίτι. Σου φέρε κάτι και πόρτο φόλι, γράψε το τώρα
Ευχαριστούμε. Μπράβο σας, παιδιά. Έλα. Με χαρά και συγκίνηση τους υποδέχτηκαν οι κάτοικοι που τους χάρισαν αυγά και γλυκίσματα. Άντε εδώ πέρα. Εμείς λέμε το Λάζαρο το βγάζω και εδώ πέρα τη δίνει στα Αλβανίτια να μας φέρει τον Μπερεκέ, δηλαδή την εισοδιά. Και την υγεία σε όλο τον κόσμο. Οι μνήμες του παρελθόντος ξύπνησαν για ανθρώπους που έζησαν το έθιμο σε διαφορετικές συνθήκες, όπου οι δυσκολίες διαβίωσης έδιναν έγκλης στο έθιμο αυτό. Το έθιμο αυτό το έχουν φέρει από την πατρίδα τους οι γέροι γονείς μας. Εμείς φυσικά δεν ήμασταν τότε. Από τότε άρχισαν τα παιδάκια κάθε φορά να γυρνάν, τότε ήταν και φτώχεια, φορούσαν φουστανέλη στα παιδιά όπως είναι τώρα που φοράν και έπαιζαν το Λάζαρο. Το είχαν για την ευτυχία, για την εισοδιά. Τότε ο κόσμος δεν ήξερε πιο πολύ, οι πιο πολλοί ήταν αγράμματοι, μιλούσαν αρβανίτικα και έλεγαν «Θα έρθει η Λάζαρος σήμερα να μας φέρει τον Μπερεκέτη». Να βιώνουμε μετά από τόσα χρόνια με νεότερα παιδιά. Πολύ καλύτερα, πολύ καλύτερα. Γιατί είναι τώρα όλα ευχάριστα, πώς να σας το πω. Πολύ. Να μην δείτε εκείνα τα χρόνια που πέρασαμε εμείς και οι γονείς μας. Το έθιμο αυτό έχει τις ρίζες του στην Ανατολική Θράκη, δήλωσε ο χοροδιδάσκαλος του Πολιτιστικού Συλλόγου Παραδημής, Απόστολος Μαριόλας, που μίλησε για τη σημασία του έθιμου. Τα κάλαντα του Λαζάρου εντάσσονται στα πασχαλινά έθιμα της Θράκης και ουσιαστικά ξεκινάγανε από το Λαζάρο Σάββατο. Είναι ένα έθιμο το οποίο το φέρανε οι παππούδες μας, οι πρόσφυγες από την Ανατολική Θράκη, και σύμφωνα με το οποίο νωρίς το πρωί τα κορίτσια με τα καλάθια τους, στολισμένα με λουλούδια και την κούκλα το Λάζαρο, γυρνάγανε από σπίτι σε σπίτι για να πούνε τα κάλαντα. Εκεί τους περίμεναν οι νοικοκυρές με ιδιαίτερη χαρά, γιατί σύμφωνα με το έθιμο σήμαινε υγεία και ευημερία για το σπιτικό τους. Προσφέρανε αυγά στα καλάθια των κοριτσιών, τα οποία προοριζόταν από αυτόν τη μεγάλη εβδομάδα, και τους δίναν διάφορα κεράσματα, φρούτα, ξηρούς καρπούς, καραμέλες, χρήματα ή ό,τι άλλο διέθετε η κάθε μία νοικοκυρά. Κατόπιν και πρωτού αποχωρήσουν οι λαζαρίνες, θα έπαιρνε η νοικοκυρά την κούκλα και αφού την πήγαινε στα εικονίσματα, έπρεπε να την περάσει από όλα τα δωμάτια του σπιτιού. Και φτάνοντας στο τέλος του απόψινου μας δελτίου, να ρίξουμε τις απαραίτητες ματιές μας στα αστυνομικά συμβάντα. Σήμερα και ώρα 10.30 μετά από συντονισμένες ενέργειες αστυνομικών του Αστυνομικού Τμήματος Περιφέρειας Κομωτινής, εντοπίστηκε και συνελήφθη πριν την παρέλευση του αυτοφόρου ο 17χρονος οδηγός που σήμερα τα ξημερώματα, όπως ομολόγησε, παρέσυρε με το ιδιωτικής χρήσης επιβατικό αυτοκίνητο του πατέρα του, τραυμάτισε ελαφρά και εγκατέλειψε 49χρονο άντρα που κινούνταν πεζός στον οικισμό Ασώματι Ροδόπης. Ακόμη συνελήφθηκε ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου για την παραχώρησή του στον ανήλικο γιο του. Οι συλληφθέντες με τη δικογραφία που σχηματίζεται σε βάρος τους από το Αστυνομικό Τμήμα Περιφέρειας Κομωτινής θα οδηγηθούν στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Ροδόπης. Σήμερα και ώρα 10 στην Κομωτινή, από άνδρες του Τμήματος Ασφάλειας Κομωτινής, συνελήφθη ένας άνδρας 51 χρόνων γιατί διώκεται με δύο αποφάσεις, μία πενταμελούς εφετείου Αθηνών και μία του μονομελούς πλημμυλιωδικού Ηρακλείου Κρήτης. Ο συλλεφθής με τη δικογραφία που σχηματίζεται σε βάρος του από το Τμήμα Ασφάλειας Κομωτινής θα οδηγηθεί στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Ροδόπης. Κυρίες, κύριοι, αυτά ήταν τα νέα του Σαββάτου από τα Art Channel. Από όλους εμάς, καλή σας νύχτα.